Αν πέσατε τυχαία σε αυτό το βίντεο, σας προτείνω να ξεκινήσετε καλύτερα από το πρώτο βίντεο της σειράς που θα βρείτε από κάτω στην περιγραφή. Ξέρετε κανέναν πρωταθλητή που να έφτασε σε μεγάλη επίδοση με 800 συνεχόμενες ώρες προπόνησης? Όχι βέβαια, προπονείται σε δόσεις λίγο κάθε μέρα, μάλιστα κάνει διάλειμμα σε κάθε επίπεδο. Σε επίπεδο λεπτών μέσα στην προπόνησή του, όπου σταματάει κάθε λίγο για να πάρει ανάσες, σε επίπεδο ημέρας, γυμνάζεται μόνο μια φορά και τις υπόλοιπες ώρες ξεκουράζεται. Και τέλος, σε επίπεδο εβδομάδας, όπου συνήθως υπάρχει μία ημέρα ξεκούρασης στην οποία δεν έχει προπόνηση. Σε όλες τις συζητήσεις για τη σωματική άσκηση, η ξεκούραση και η αποκατάσταση έχει εξέχουσα θέση, είτε αυτή αφορά τον ύπνο, είτε αφορά τη διατροφή, είτε τις ημέρες ξεκούρασης μεταξύ των προπονήσεων. Περιέργως, όταν μιλάμε για πνευματικά εγχειρήματα, όπως για παράδειγμα πανελλήνιες εξετάσεις, όλη η κουβέντα στρέφεται γύρω από το πόσες ώρες θα διαβάσεις. Το διάλειμμα, οι μέρες ξεκούρασης αντιμετωπίζονται περίπου ως αναγκαίο κακό, που θα πρέπει να περιορίζεται όσο γίνεται για χάρη του διαβάσματος. Όμως η έξυπνη ξεκούραση έχει τεράστια σημασία για την επιτυχία. Δείξε μου το διάλειμμά σου να σου πω πόσο καλός πνευματικός εργάτης είσαι. Στο σημείο αυτό λοιπόν στρέφουμε την προσοχή μας όχι στη μελέτη, αλλά στην ξεκούρασή μας από αυτή, για την οποία πιστέψτε με έχετε πολύ μεγάλα περιθώρια βελτίωσης. Η τέλεια ξεκούραση που θα απογειώσει την πνευματική σας αποδοτικότητα μπορεί να κατακτηθεί με τους εξής τρόπους. Πρώτον, εκτίμησε την ξεκούραση. Μην την αντιμετωπίζεις σαν να είναι ένα αναγκαίο κακό, σαν να είναι χαμένος χρόνος. Είναι η πιο τέλεια αξιοποίηση του χρόνου και είναι ένα αναπόσπαστο μέρος της πνευματικής προσπάθειας. Η παραβίαση της ξεκούρασης, η φθηνή εκμετάλλευσή της για παράδειγμα για να μπαλώσεις κενά στη μελέτη, είναι το ίδιο ανεπίτρεπτη με την απόλυτη τεμπελιά. Όταν φροντίζεις την ξεκούρασή σου, διαφυλάττεις τη μελέτη και τους στόχους σου. Δεύτερον, η ξεκούραση πρέπει να είναι πολυεπίπεδη χρονικά, δηλαδή να ξεκουράζεσαι σε επίπεδο ώρας, κάνοντας διάλειμμα μεταξύ κάθε χρονομετρημένης μελέτης, σε επίπεδο ημέρας, παρατώντας τη μελέτη προς το τέλος της ημέρας, τις τελευταίες ώρες πριν πας για ύπνο, και τέλος σε επίπεδο εβδομάδας, καθιερώνοντας μία ολόκληρη ημέρα ξεκούρασης κάθε εβδομάδα. Ακόμα και σε επίπεδο έτους, οι ολιγοήμερες διακοπές δεν είναι πολυτέλεια, αλλά αναγκαίο διάλειμμα που θα βελτιώσει τις επιδόσεις όλης της χρονιάς. Η ξεκούραση πρέπει να διαφέρει από την εργασία όσο το δυνατόν περισσότερο. Είναι αποδοτική όταν διακόπτει την καταπώνηση της μελέτης. Αν για παράδειγμα μελετώ με ένα βιβλίο, δεν είναι καθόλου καλή ιδέα να ξεκουραστώ διαβάζοντας ένα άλλο βιβλίο, όσο ευχάριστο κι αν μου είναι. Αν μελετώ με χρήση υπολογιστή κλεισμένος μέσα στο σπίτι, είναι χαμηλής ποιότητας ξεκούραση, αυτή που περιλαμβάνει μόνο περιήγηση στο ίντερνετ. Για κάποιον που εργάζεται μέσα στο σπίτι μόνος, η ιδανική ξεκούραση είναι να βρίσκεται με άλλους ανθρώπους και να βγαίνει έξω να τον δει ο ήλιος. Αν κάποιος εργάζεται ως σερβιτόρος, για παράδειγμα, μέσα στη φασαρία και περικυκλωμένος από άλλους ανθρώπους, την ιδανική ξεκούραση θα τη βρει μόνος σε ένα ήσυχο περιβάλλον. Όταν κάνω λιγόλεπτο διάλειμμα από την εργασία μου, όποτε μπορώ βγαίνω λίγο στον κήπο, παίρνω τηλέφωνο ένα φίλο, σηκώνομαι και περπατάω μέσα στο σπίτι ή έξω και γενικά κάνω όσο μπορώ κάτι διαφορετικό από αυτό που έκανα όσο μελετούσα καθιστός στο γραφείο. Την ημέρα ξεκούρασης επιδιώκω να συναντιέμαι με φίλους αντί να κλείνομαι μέσα στο σπίτι ασχολούμενος συνεχώς με τον υπολογιστή. Προσοχή! Αυτά είναι γενικές κατευθύνσεις που επιδιώκουμε για την ξεκούρασή μας. Δεν είναι υποχρεωτικά, ούτε πρέπει να γίνονται αιμονή. Το βασικό είναι να ξεκουραζόμαστε. Αν μπορείτε με κάτι εντελώς διαφορετικό από ό,τι κάνετε όταν εργάζεστε, έχει καλώς. Αν όχι, δεν χάθηκε ο κόσμος. Στο βιβλίο μου «Το γλυκό ένστικτο» που αφορά την ευεξία, το αδυνάτισμα και τη διατροφή, έχω ονομάσει τη μία ημέρα ξεκούρασης ανά εβδομάδα ημέρα αυθονίας. Ορίστε ως ημέρα αυθονίας το Σάββατο ή την Κυριακή, έτσι ώστε να εναρμονίζεστε με την ξεκούραση και των άλλων ανθρώπων για να μην γίνεστε αντικοινωνικοί. Για παράδειγμα, αν ορίσεις ως ημέρα ξεκούρασης την Κυριακή, από το Σάββατο αργά το απόγευμα παρατάς τη μελέτη και ξεκουράζεσαι. Απαγορέψτε στον εαυτό σας κάθε μορφή μελέτης εκείνη τη μέρα. Βγείτε έξω με φίλους, για ψώνια, δείτε τηλεόραση, χαζέψτε στο ίντερνετ, παίξτε μπάλα, γυμναστείτε, κάντε περίπατο ή ό,τι άλλο σας ευχαριστεί. Αν έχετε κάποια παρακολούθηση μαθήματος τη μέρα εκείνη, για παράδειγμα φροντιστήριο, αυτό δεν θα χαλάσει τη μέρα ξεκούρασης, η οποία απαιτείται να είναι απαλλαγμένη από μελέτη, όχι απαραίτητα από μια παρακολούθηση ενός μαθήματος που θα τύχει. Βέβαια, για μαθητές που είναι υποψήφιοι σε πανελλήνιες εξετάσεις, η ημέρα αυθονίας μοιάζει με απαγορευμένη πολυτέλεια. Όλη την εβδομάδα τρέχουν σαν τρελοί και έχουν μόνο 2 ελεύθερες μέρες το Σαββατοκύριακο, οπότε αν επενδύσουν τη μία για ξεκούραση, σου λέει μετά, εγώ πότε θα διαβάσω. Η απάντησή μου είναι η εξής. Αναλογιστείτε ποιοι είναι οι πιο βιαστικοί άνθρωποι στον κόσμο. Θα σας το πω εγώ. Είναι οι οδηγοί της Φόρμουλα 1. Αυτοί όχι απλά βιάζονται, αλλά το αν θα τρέξουν με 230 ή 235 χιλιόμετρα την ώρα κρίνει και τη νίκη στον αγώνα.
Λοιπόν, αυτοί οι βιαστικότατοι άνθρωποι που μετράνε ακόμα και τα εκατοστά του δευτερολέπτου, κάποια στιγμή μέσα στη διάρκεια της κούρσας σταματάνε εντελώς. Όχι απλά μειώνουν ταχύτητα, σταματάνε. Φυσικά εννοώ την αλλαγή των ελαστικών που κάνουν στα πιτ. Αν λοιπόν αυτοί οι ακραία βιαστικοί άνθρωποι σταματάνε γιατί αυτό ανανεώνει τις επιδόσεις του αυτοκινήτου τους, φανταστείτε πόσο πιο επικερδές είναι το να σταματάμε κι εμείς για μία ημέρα κάθε εβδομάδα. Η βαθιά ξεκούραση σε αυτή την ημέρα θα εκτοξεύσει τις επιδόσεις σας την υπόλοιπη εβδομάδα. Μην το διανοήσετε καν να παραλείπετε την ημέρα ξεκούρασης, ακόμα και αν σας πιέζουν οι καθηγητές σας να μην ξεκουράζεστε για μια ολόκληρη ημέρα. Αν σας το προτείνουν, είναι επειδή δεν γνωρίζουν τη σημασία της. Οπωσδήποτε μία μέρα κάθε εβδομάδα θα πρέπει να μην διαβάζετε ούτε λεπτό. Τώρα, κάποιος που είναι σε μεγάλη πίεση, για παράδειγμα για πανελλήνιες εξετάσεις, αν ακόμα και μετά από όσα λέω επιμένει ότι δεν μπορεί να αφιερώσει για ξεκούραση μία από τις μέρες του Σαββατοκύριακου, γιατί για παράδειγμα της χρειάζεται οπωσδήποτε και τις δύο για να καλύψει τα κενά στη μελέτη της εβδομάδας, τότε μία μέση λύση είναι να καθιερώσει ως μέρα ξεκούρασης είτε την Παρασκευή είτε τη Δευτέρα, στις οποίες θα υπάρχει μεν χαλαρή παρακολούθηση μαθημάτων, αλλά οπωσδήποτε καθόλου μελέτη. Είναι μια κάπως μεσοβέζικη λύση ξεκούρασης που δεν την πολύ προτείνω, αλλά από το να μην υπάρχει καθόλου ημέρα ξεκούρασης, τουλάχιστον κάτι είναι κι αυτό. Για όσους παραλείπουν την ημέρα ξεκούρασης ή η ημέρα αυθονίας όπως τη λέω εγώ, η τιμωρία είναι σκληρή. Ονομάζεται υπερκόπωση, ονομάζεται πνευματικός τραυματισμός και όταν αυτό συμβεί, τότε θέλετε δεν θέλετε, θα επιβληθεί από μόνη της μια ολιγοήμερη ή πολυήμερη αποχή από κάθε μελέτη μέχρι να συνέλθετε. Για μένα παλιότερα οι μέρες ξεκούρασης προέκυπταν αυθόρμητα όταν τάπεζα από το πολύ διάβασμα. Δυστυχώς ήταν γεμάτες ενοχές, ένιωθα ότι τεμπελιάζω αυτές τις μέρες και αυτό έριχνε κατακόρυφα την ποιότητα της ξεκούρασης που αντλούσα, με αποτέλεσμα να αναγκάζομαι παρά τη θέλησή μου να τις επεκτείνω για μια ή δύο ακόμη μέρες μέχρι να νιώσω έτοιμος για δουλειά. Όταν κατάλαβα ότι οι μέρες ξεκούρασης δεν είναι χαμένος χρόνος, δεν είναι τεμπελιά, αλλά είναι πολύτιμο οργανικό κομμάτι της πετυχημένης εργασίας, άρχισα να τις περιποιούμε, να τις κάνω όσο πιο πλούσιες μπορώ. Δεν ήθελα να είναι μέρες τις οποίες απλά θα στέκομαι μπροστά σε μια τηλεόραση ή έναν υπολογιστή όλη τη μέρα χαζεύοντας, αλλά κανόνιζα δραστηριότητες ή ακόμη και ταξιδάκια που θα έκαναν αυτές τις μέρες ακόμα πιο ευχάριστες. Από τότε συνηθίζω να οργανώνω τις μέρες αυθονίας ακόμα περισσότερο και από τις μέρες εργασίας. Εδώ είναι και μια καλή ευκαιρία να καταρρίψουμε έναν διαδεδομένο μύθο που έχει ως εξής. Η σκληρή μελέτη, λέει, είναι το παν για την επιτυχία στις εξετάσεις. Δυστυχώς είναι κάτι που επαναλαμβάνεται συχνά. Όλες οι συζητήσεις, ακόμα και τα σχετικά βίντεο σχετικά με τους τρόπους επιτυχίας στις εξετάσεις, καταλήγουν μονότονα στην απλοϊκή διαπίστωση ότι τελικά κόλπα δεν υπάρχουν και το παν είναι η σκληρή μελέτη. Αυτή η άποψη έχει φυσικά αρκετή αλήθεια, αλλά και πολλή ανακρίβεια. Αν για παράδειγμα αγνοήσεις την ξεκούραση, δεν έχεις καμία ελπίδα και η σκληρή μελέτη από φίλο σου γίνεται ο χειρότερος εχθρός σου. Η ζωή χρειάζεται ισορροπία για να έχει η μελέτη σου αντοχή στο χρόνο. Πολλές μαθητικές και φοιτητικές καριέρες έχουν καταρρεύσει επειδή αγνοείται αυτή η αρχή. Ας ξεκαθαρίσουμε επ' ευκαιρίας και κάτι άλλο που έχει και μια αστεία διάσταση. Έχετε ακούσει συνεντεύξεις των πρωτευσάντων στις πανελλήνιες εξετάσεις? Έχουν πολύ ενδιαφέρον. Πάνε για παράδειγμα οι δημοσιογράφοι σε αυτόν που πέρασε πρώτος στην Ιατρική Αθηνών και τον ρωτάνε ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας σου. Φυσικά ο κόσμος περιμένει μια απάντηση του στυλ: είχα τεράστια αποφασιστικότητα, στερήθηκα πολλά, απαρνήθηκα φίλους και διάβαζα μέχρι τελικής πτώσεως. Όμως αντί αυτού έρχεται από όλους τους πρωτευσάντες μια απροσδόκητη απάντηση που περίπου έχει ως εξής. Ναι, διάβαζα, αλλά όχι υπερβολικά και τις βόλτες μου έκανα και τους φίλους μου είχα, αλλά τα κατάφερα γιατί είχα πρόγραμμα. Φυσικά μια τέτοια απάντηση την περιμένεις από κάποιον που πέρασε τις εξετάσεις, αλλά με τίποτα δεν την περιμένεις από κάποιον που έχει την καλύτερη επίδοση στην Ελλάδα. Και όμως αυτό απαντούν όλοι οι πρωτεύσαντες. Μάλιστα είναι τόσο συχνή αυτή η απάντηση που και μας φαίνεται τόσο παράλογη, ώστε δημιουργήθηκε ολόκληρη σειρά ανεκδότων γύρω από αυτήν. Ορίστε και μερικά παραδείγματα χιουμοριστικών εικόνων. Αυτό που αγνοεί ο πολύς κόσμος είναι ότι οι πρωτεύσαντες απαντούν σωστά και μάλιστα μας λένε ευθέως ένα από τα μυστικά της επιτυχίας τους. Αλλά δεν το καταλαβαίνουμε γιατί δεν ξέρουν και οι ίδιοι να μας το εξηγήσουν διεξοδικά όπως σας το εξηγώ εγώ τώρα. Χωρίς να το ξέρουν, αυτοί οι πρωτεύσαντες είχαν επαρκή ποιοτική ξεκούραση με αποτέλεσμα να μην κλατάρουν στη μέση της χρονιάς όπως κάποιοι ανταγωνιστές τους που παλινδρομούσαν μεταξύ υπερκόπωσης από τη συνεχόμενη εργασία και διαστημάτων αδράνειας προκειμένου να συνέλθουν από αυτήν.
Είχαν ισορροπημένη ζωή που απέδωσε ισορροπημένη αποδοτική μελέτη με διάρκεια και αντοχή πολλών μηνών. Δεν ήταν η σκληρή μελέτη το κλειδί για τις σούπερ επιδόσεις τους, αλλά όπως λένε και οι ίδιοι, το πρόγραμμα, η σωστή οργάνωση και στη δουλειά και στην ξεκούραση. Αυτοί το εφάρμοζαν αυθόρμητα, πιθανώς επειδή είχαν οικοδομήσει κάποιες καλές συνήθειες από μικροί. Εσείς παίρνετε τον έλεγχο στα χέρια σας και υπό τις οδηγίες μου θα μπορέσετε να το κάνετε ακόμα πιο αποτελεσματικά. Με λίγη τύχη, γιατί όχι, μπορείτε ακόμα και να πρωτεύσετε. Παρόλο που όλοι ζούμε στον ίδιο χωροχρόνο και έχουμε όλοι τις ίδιες 24 ώρες κάθε μέρα για τον ύπνο, το διάβασμα, την ξεκούρασή μας, κάποιοι μπορούν και ξετρυπώνουν από το 24ωρο τους διπλάσιο, τριπλάσιο παραγωγικό χρόνο από άλλους. Πώς το καταφέρνουν? Είναι πολλοί οι τρόποι, όμως στις μέρες μας ένας ξεχωρίζει με διαφορά από τους άλλους. Είναι ο έξυπνος περιορισμός των κοινωνικών δικτύων, ο οποίος ευτυχώς γίνεται εύκολα. Δείτε τον τρόπο στο επόμενο βίντεο που θα βρείτε από κάτω στην περιγραφή.